καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία συνταγή την οποία την έχω δει από το εξωτερικό. Γίνεται χαμός, έτσι, είναι πεντανόστιμη και έχει πρωταγωνιστεί τη μελιτζάνα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε πρώτο να φτιάξουμε μια ωραία σάλτσα για να βάλουμε στις μελιτζάνες. Θα πάρουμε 3 σκελίδες κόρδο, θα τις τρίψουμε στο ψηλό του τρίφτη. Και επειδή θα τα λείψουμε πάνω στις μελιτζάνες δεν θέλουμε να είναι χοντροκομμένο, οπότε το τρίβουμε στο ψηλό του τρίφτη. Θα κόψουμε μαϊντανό. Θα βάλουμε πιπέρι. Ελαιόλαδο. Περίπου 100 γραμμάρια. Το αφήνουμε στην άκρη. Ανάψτε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Καθαρίζουμε από την πάνω μεριά τις μελιτζάνες. Θα πάρουμε 2 ξύλα, έτσι. Επειδή ξέρω ότι εσείς μπορεί να μην έχετε τέτοιο ξύλο, μπορείτε να πάρετε 2 κουτάλους. Το ίδιο πράγμα είναι και να το κάνετε έτσι. Λοιπόν, θα βάλουμε τη μελιτζάνα στη μέση και με ένα μαχαίρι θα αρχίσουμε να κόβουμε. Μας ενδιαφέρει να μην φτάσουμε κάτω-κάτω. Και επειδή είναι οβάλι μελιτζάνες, εδώ στην αρχή θα μου προσέξετε λιγάκι. Εντάξει. Μετά τα πράγματα είναι πιο εύκολα. Βλέπετε πως έχει γίνει. Θα βάλουμε λίγο αλάτι σε κάθε σχισμή που έχουμε κάνει. Ωραία. Θα την εβάλουμε σε ένα πυρέξ. Θα κόψουμε τώρα και την άλλη. Εγώ θα κάνω 2 μελιτζάνες, μπορείτε να κάνετε παραπάνω. Λίγο αλάτι. Θα πάρουμε από τη σάλτσα που έχουμε φτιάξει και θα λείψουμε το ενδιάμεσο για να μπορέσει να ψηθεί η μελιτζάνα και για να μην μας μαυρίσει. Ωραία. Θα πάρουμε 2 ντομάτες, κόβουμε φέτες. Θα τις κόψουμε στη μέση και θα ξεκινήσουμε να βάζουμε μέσα στις μελιτζάνες. Βάζουμε σε κάθε χαρακιά μία ντοματούλα.
Κόβετε ψηλές φέτες, όχι χοντρές, και δεν μας ενδιαφέρει να πάει μέχρι κάτω. Βέβαια ακόμα δεν είναι η εποχή της ντομάτας και δεν βοηθάνε καθόλου. Εδώ έχω τυρί γραβιέρα ή κάποιο άλλο τυρί που θέλουμε να λιώνει λιγάκι. Θα το κόψουμε ψηλές φέτες. Θα προσθέσουμε στη μελιτζάνα και αφού βάλαμε τυράκι θα λείψουμε με την υπόλοιπη σάλτσα που έχουμε φτιάξει. Το ίδιο θα κάνουμε και από εδώ. Αφού έχει ζεσταθεί ο φόρος μας, πάμε για ψήσιμο γύρω στα 40 λεπτά. Αντιστάσεις 180 πάνω κάτω. 40 λεπτά μετά είμαστε έτοιμοι. Μπορείτε να πάρετε από το τυράκι που έχει λιώσει. Είναι ένα φανταστικό πιάτο, πανέμορφο, που μπορεί να σταθεί οπουδήποτε. Το αφήνετε να κρυώσει και σερβίρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε, ελάτε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!